Γεια σας. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε τη δύναμη της τεχνητής νοημοσύνης για να πάρουμε πιο έξυπνες επενδυτικές αποφάσεις. Θα χρησιμοποιήσουμε το ChatGPT, ένα από τα πιο προηγμένα μοντέλα γλώσσας τεχνητής νοημοσύνης, για να αναλύσουμε μια συγκεκριμένη μετοχή, π.χ. την Amazon. Θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε σε ερωτήματα όπως: είναι η μετοχή υπερτιμημένη? Ποια είναι η δίκαιη τιμή της μετοχής? Ποια είναι η κατάλληλη στιγμή για να αγοράσουμε ή να πουλήσουμε? Το πρώτο βήμα είναι να συλλέξουμε τα απαραίτητα δεδομένα. Θα χρησιμοποιήσουμε το Yahoo Finance για να αποκτήσουμε ιστορικά δεδομένα τιμής, οικονομικούς δείκτες και άλλες σχετικές πληροφορίες για την Amazon. Θα συγκεντρώσουμε δεδομένα για τα τελευταία χρόνια, τα οποία θα είναι αρκετά για να έχουμε μια καλή εικόνα της απόδοσης της εταιρείας. Τα δεδομένα που θα συλλέξουμε περιλαμβάνουν τιμή κλεισίματος, όγκους συναλλαγών, κέρδη αναμετοχή, έσοδα, καθαρά περιουσιακά στοιχεία και άλλους σημαντικούς οικονομικούς δείκτες. Αφού συγκεντρώσουμε τα δεδομένα, θα τα εισάγουμε στο ChatGPT. Θα θέσουμε συγκεκριμένα ερωτήματα και αυτό θα αναλύσει τα δεδομένα και θα μας δώσει μια ολοκληρωμένη εικόνα της κατάστασης της εταιρείας. Θα ερμηνεύσουμε τα αποτελέσματα που μας παρέχει το ChatGPT, θα προσπαθήσουμε να κατανοήσουμε τις βασικές τάσεις και τους παράγοντες που επηρεάζουν την τιμή της μετοχής, θα συγκρίνουμε τη fair value που υπολογίζει το ChatGPT με την τρέχουσα τιμή της μετοχής για να δούμε αν είναι υποτιμημένη ή υπερτιμημένη. Θα προσπαθήσουμε εν γέννη να εντοπίσουμε πιθανές ευκαιρίες αγοράς και πώλησης. Στο σενάριο που θα χρησιμοποιήσουμε, θα υποθέσουμε ότι έχουμε 1.000 ευρώ για να επενδύσουμε στην Amazon και θέλουμε να έχουμε ένα κέρδος από την επένδυσή μας 30%. Με βάση την ανάλυση μας, θα αποφασίσουμε αν θα αγοράσουμε τη μετοχή και σε ποια τιμή. Θα θέσουμε συγκεκριμένους στόχους κέρδους και θα παρακολουθήσουμε την πορεία της μετοχής. Ξεκινώντας, θα πάμε στο Yahoo Finance για να πάρουμε τα δεδομένα της μετοχής. Στην καρτέλα Statistics αρχικά θα πάρουμε copy-paste όλα τα δεδομένα που μας δίνει. Θα τα κάνουμε αντιγραφή, θα τα επικολλήσουμε στο ChatGPT. Έπειτα θα πάμε στην καρτέλα Financials. Θα πάρουμε και από εκεί κάποια δεδομένα balance sheet με την ίδια μέθοδο αντιγραφής επικόλλησης. Ωραία. Με τον ίδιο τρόπο λίγο από το cash flow. Πάλι όλα τα δεδομένα. Copy-paste. Στο τέλος του μηνύματος θα γράψουμε ένα κείμενο ζητώντας από το ChatGPT δίνοντάς του συγκεκριμένες οδηγίες. Γράφουμε ένα κειμενάκι λοιπόν ζητώντας από το ChatGPT να μας κάνει μια θεμελιώδης ανάλυση της μετοχής, χρησιμοποιώντας τις πληροφορίες που του δώσαμε, να χρησιμοποιήσει το DCF, τη μέθοδο DCF για να δει αν η μετοχή είναι υποτιμημένη ή όχι, να βρει την δίκαιη μετοχή της μετοχής και του δίνουμε ένα σενάριο ότι θέλουμε να επενδύσουμε 1.000 ευρώ ή δολάρια, συγκεκριμένα το γράφω δολάρια εδώ επειδή το λέμε στα αγγλικά, 1.000 δολάρια. Στόχο έχουμε ένα κέρδος 30% στην επένδυσή μας. Και του λέμε να μας πει πότε πρέπει να αγοράσουμε ή όχι και σε ποια τιμή. Και τέλος να μας κάνει και μια πρόβλεψη για την τιμή της μετοχής σε βάθος ενός έτους. Για να δούμε τι θα μας απαντήσει. Ωραία. Εδώ όπως βλέπουμε μας έδωσε δύο απαντήσεις. Συνήθως δίνει μία απάντηση το ChatGPT. Για κάποιο λόγο τώρα μας έδωσε δύο απαντήσεις και μας ρωτάει ποια από τις δύο μας άρεσε καλύτερα ώστε να γίνει και το ίδιο καλύτερο. Εν πάση περιπτώσει, εμείς θα δούμε και τις δύο μεθόδους, τις δύο απαντήσεις που μας δίνει. Ας δούμε την πρώτη. Χρησιμοποιήσει λοιπόν το TCF. Μας λέει εδώ τα βήματα. Πάμε να δούμε λίγο τα αποτελέσματα. Μας λέει τη φόρμουλα που χρησιμοποιεί, μας τα εξηγεί διαφορετικά, μας λέει τα predictions που έχει κάνει, τις προβλέψεις. Ωραία. Και έβγαλε ένα fair value, παιδιά, 92,2 δολάρια προφανώς per share. Άρα λέει ότι είναι υπερτιμημένη. Σύμφωνα με το ChatGPT, η μετοχή της Amazon είναι overvalued. Και κάνει και ένα prediction για το επόμενο έτος και λέει ότι η μετοχή μπορεί να πάει σε ένα εύρος μεταξύ 200 και 220 δολαρίων. Και μια πρόταση, εάν θέλουμε 30% κέρδος, λέει είναι προτιμότερο να περιμένουμε να πάει η τιμή μέχρι περίπου γύρω στα 92 δολάρια πριν την αγοράσουμε. Μπορούμε βέβαια να την αγοράσουμε και σε μια τιμή γύρω στα 150-160 δολάρια και να κοιτάξουμε να πουλήσουμε γύρω στα 200-220 δολάρια για να επιτύχουμε τον στόχο μας. Πολύ ωραία απάντηση. Πάμε να δούμε και τη δεύτερη. Η δεύτερη νομίζω από ό,τι βλέπω είναι λίγο αρκετά πιο αναλυτική. Τα έχει ορίσει βλέπω σε κεφάλαια. Πολύ πιο αναλυτική απάντηση βλέπω εδώ. Ωραία. Αναλύει τα δεδομένα που του έχουμε δώσει. Πάμε να δούμε τα αποτελέσματα. Ωραία. Fair value εδώ μας το βγάζει 103 δολάρια. Το βασικό είναι ότι και εδώ μας το βγάζει overvalued την μετοχή της Amazon. Μία καλή τιμή για να αγοράσουμε είναι στα 100 με 110 δολάρια. Πολύ πιο κάτω δηλαδή από αυτό που έχουμε, που είναι τώρα η τωρινή τιμή. Και μία τιμή στόχο για να πουλήσουμε είναι με δεδομένο ότι του έχουμε πει ότι θέλουμε ένα 30% κέρδος από την επένδυσή μας.
στα $143. Και μία πρόβλεψη ενός έτους που κάνει είναι ότι περιμένει μία άνοδος γύρω στα 10%, οπότε σε ένα χρόνο όμως κάνει μία πρόβλεψη ότι θα είναι η τιμή του στα $190 με $200. Ποια από τις δύο απαντήσεις εσείς προτιμάτε? Εγώ προτιμάω την πιο αναλυτική, τη δεύτερη. Οι επενδύσεις έχουν κινδύνους και μπορεί να χάσετε χρήματα. Πάντα να κάνετε τη δική σας έρευνα και να ακούτε έναν επαγγελματία. Όχι εμένα. Δεν είμαι επαγγελματίας και δεν δίνω καμία συμβουλή, κανενός είδους συμβουλή σε αυτό το βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο.